Άμετρη θλίψη. Πώς να δουν τα μάτια φόνο που χέρια απόκοτα έχουν κάμει. Αφού στους θεούς πρόσφερε στήμα ωραίο, καλείς εγλέντη εμένα και τη Θήβα. Καημή για τη δική σου πρώτα-πρώτα, για τη δική μου συμφορά κατόπιν. Αχ, μας βούλιαξε ο Βάκχος, δίκαια, όμως με υπερβολή, ενώ είναι από τη γενιά μας. Τι κατσούφικα και ολογκρίνια που είναι τα γυρατιά. Μακάρι με το γιος μου να έπαιρνε από την πάνω του και να έχει την τύχη της. Αν η όρεξη του ερχόταν με τα άλλα παλικάρια εδώ, της Θήβας στο κηδίκι να βγει. Μα εκείνος μόνο με τους θεούς είναι άξιος να τα βάζει. Τι συμβουλές σου χρειάζεται, πατέρα. Ποιος θα πάει να το φέρει εδώ μπροστά μου για να δει την καλό τυχή του μάνα. Αχ, αν νιώσετε αυτό που έχετε κάνει, θα είναι σκληρός ο πόνος. Αν πάλι θα μείνετε ως το τέλος όπως είστε, χωρίς και τότε να είστε ευτυχισμένες, της δυστυχίας η επίγνωση θα λείπει. Και τι το θλιβερό ή κακό σε τούτα. Ψηλά τον ουρανό κοίταξε πρώτα. Καλά, γιατί μου λες να το κοιτάξω. Σου φαίνεται ο ίδιος ή αλλαγμένος τώρα? Πιο λεμπερό, πιο διάφανο τον βλέπω. Και αυτή η θολούρα μένει στην ψυχή σου? Δεν νιώθω τι μου λες, αλλά δεν ξέρω. Συνέρχομαι και αλλάζει ο λογισμός μου. Μπορείς λοιπόν να ακούσεις τώρα κάτι? Ναι. Και να μου απαντήσεις ξάστερα. Ναι. Εκείνα που λέγαμε πριν, τα ξέχασα, πατέρα. Σε τίνο σπιτικό είχες πάει ως νύφη? Με έδωσε στο Δεχίωνα, Δράκου Φύτρο. Και ποιος ο γιος που είχες με εκείνον κάμει? Ποιος, ο Πενθέας, βλαστός της έδωσής μας. Κανού κεφάλι μες στο κόρφο σου έχεις. Λιονταριού, η κυνηγήτρας έτσι λέγανε. Κοίταξε! Λίγο αν δεις θα ξεχωρίσεις. Τι βλέπω, Λί μου, τι κρατώ στα χέρια. Κοίτα καλά, πιο καθαρά να νιώσεις. Πόνο τρεις μεγάλο βλέπω η δόλια. Σου φαίνεται να μοιάζει με λιοντάρι? Το κεφάλι του Πενθέα κρατάω. Που άλλοι το κλάψαν πριν τα αναγνωρίσεις. Ποιος το σκότωσε, πως στα χέρια μου ήρθε. Μαύρη αλήθεια, σε άβολη έρχεσαι ώρα. Για το έπειτα η καρδιά μου τρέμει, λέγε! Που σκότωσες εσύ, οι αδερφές σου. Και πού έγινε, στο σπίτι, σε ποιους τόπους? Εκεί που οι σκύλες των ακταίων ασκήσαν. Στον Κιθερώνα, τι ήθελε εκεί πάνω? Το Θεό και τις βακχίες του να αναπαίξει. Και πώς εμείς αράξαμε εκεί πέρα. Σας έπιασε η μανία και όλη την πόλη. Τώρα το νιώθω, ο Διόνυσος μας χάλασε. Προσβλητικά του αρνιώσαστε τη θεότη. Και πού είναι το κορμάκι του, πατέρα? Με δυσκολία το βρήκα εγώ και το... Στο Λόγκο, Σκόρπιο, με όλα του τα μέλη. Μη με ρωτάς. Σπαράζε την καρδιά μου. Ω ανεμιαλιά, τι συμφορές που φέρνεις. Κι αν ήμουν άμυαλη, τι έφταιγε ο Πενθέας. Όπως και εσύ τον Θεό περιφρονούσε. Έτσι, σε έναν χαμό μας ένωσε όλους. Και εσάς, και αυτόν, πάει έσβησε η γενιά μας. Και εμένα, ο πατέρας δίχως γιους, τον άθλιο, το φρικτό θάνατο βλέπω του βλασταριού των σπλάχνων σου, αμυρί μου, που είναι η μόνη ελπίδα του σπιτιού μας. Ναι, ο στήλος του σπιτιού μου, εσύ παιδί μου, της κόρης μου παιδί. Ένας φόβος ίσουρ για τους πολίτες. Βλέποντας εσένα, ποιος τον γέρο τολμούσε να πειράξει. Όπως του άξιζε, εσύ τον τιμωρούσες. Και τώρα από το παλάτι θα με διώξουν. Μες στην καταφρόνια, το μεγάλο του κάδμο εμέ που των Θηβαίων το γένος έσπηρα και λαμπρών θέρισα θέρος. Και ακριβέ μου, και νεκρός ακόμα παιδί μου, θα είσαι από τους πιο ακριβούς μου. Δεν θα πλώνεις τα γένια μου το χέρι και δεν θα μ' αγκαλιάζεις πια, παιδί μου, της κόρης μου πατέρα κράζοντάς μου. Δεν θα μου λες, ποιος σε πειράζει, ποιος σε τρομάζει, ταράζει την καρδιά σου και σε μελαγχολεί. Πες μου και θα τον τιμωρήσω εγώ, παππού. Τώρα ένας άθλιος είναι. Μάνα σου για κλάψες και οι αδερφές της δυστυχισμένες. Ξέγνιαστα αν κανένας παίρνει τα θεία. Το θάνατο ας κοιτάξε τούτον εδώ κι ας πει. Στους θεούς πιστεύω. Πατέρα, βλέπεις
μου σάλεψε το νου, ποιος έβαλε φτερά στις πλάτες μου, ποιος με ξεσπίτωσε και σεριανό στα όρη. Ποιο μαύρο σκότος θάμπωσε τα μάτια μου και πήρα για λιοντάρι το λεβέντι μου. Την όμορφη του κόμη, ποιος την άλλαξε και φάνταζε στο φως της αμφιλίκης σκέτη. Κοίτα τα χέρια μου βαμμένα κόκκινα, κοίτα τα χείλη μου που ρουφούσαν αίμα. Κοίτα τα μυαρά μου δάχτυλα που σπάραξαν τις σάρκες του παιδιού μου. Αυτές τις σάρκες που στα σπλάχνα μου τις βάσταξαν και νέα μήνες τρυφερά με τυραγνούσαν. Αυτά τα χέρια που μόνο το κανακεύανε. Πώς θα στολίσουν τώρα πια το λουψάτο του. Κόσμε! Άκουσε τώρα τη δική σου τύχη. Φίδι θα γίνεις. Και φιδιού θα λάβει μορφή και του Άρη κόρη Αρμονία, που εσύ θνητός γυναίκα σου την πήρες. Βαρβαρικού στρατού αρχηγός, με εκείνη κοντά σου με βοηδάμαξα θα τρέχεις. Έτσι ο Δίας το έχει ορισμένο. Με αναρρύθμιτο ασκέρι θα κουρσέψεις πολιτείες πολλές. Και σαν διαγουμήσουν το μαντίο του λοξία εκείνη, κακό θα λάβουν γυρισμό. Μα ο Άρης στην Αρμονία και σε θα σας γλιτώσει και θα σας πάει στη χώρα των μακάρων. Ο Διόνυσος εγώ, μιλώ κι ακούστε. Του Δία βλαστός κι όχι θνητού πατέρα. Αν είχατε το νου να φερθείτε φρόνημα τον καιρό που λέγατε όχι, θα είχατε για βοηθό το γιο του Δία και θα ήσασταν όλοι ευτυχισμένοι. Φερθήκαμε άσχημα. Έλεος, βάτια. Περιφρονούσατε όταν έπρεπε. Σωστά. Πολύ σκληρά όμως μας παιδεύεις. Με το Θεό περιφρονούσατε έτσι. Δεν πρέπει οι θεοί σαν άνθρωποι να αγριεύουν. Ο Δίας από παλιά το έχει ορισμένο. Μαύρη εξορία, πατέρα, μας προσμένει. Δεν αλλάζει και μην αργοπορείτε. Μεγάλη συμφορά πέσαμε όλοι. Η Άμυρη εσύ και εγώ και οι αδερφές σου. Στα ξένα γέρος πια θα πάω να μείνω. Σ' ένα άκατο στρατό βαρβαρικό γραφτό μου να οδηγήσω στην Ελλάδα. Μαρματωμένους οπαδούς, την κόρη του Άρη, την Αρμονία που έχω γυναίκα. Φίδια κι οι δυο μας. Σε βωμούς τριγύρω ελληνικούς και τάφους θα τη φέρω. Οι συμφορές μου τελειωμό δεν θα έχω. Ούτε και τον αχαίροντα που ρέει κάτω από τη γη αν περάσω θα ησυχάσω. Κι εγώ μακριά σου εξόριστη, πατέρα. Τι μ' αγκαλιάζεις, κόρη μου άμυρη εσύ, όπως ο κύκνος στο λευκό γερογονιό του. Διωγμένη από την πατρίδα που να πάω. Δεν ξέρω τι βοήθεια εγώ να δώσω. Έχε γεια σπίτι εσύ. Κι ο πατρίδα έχε γεια. Σας αφήνω και φεύγω στη μαύρη εξορία. Σύρε, κόρη μου. Κλαίω, πατέρα μου, για σένα. Δάκρυα εκείνο για σένα, κόρη μου. Εγώ και τις άλλες, τις δυο σου αδερφές. Ο αφέντης ο Διόνυσος έφερε αλήθεια βαριά μες στο σπίτι σου. Αλλή φοβερή συμφορά. Ναι, γιατί φοβερά του φερνόσαστε. Ατίμητο να μένει το όνομά του στη Θήβα. Καλό. Ορυχίστηκε εσύ στο καλό. Αν και δύσκολο αυτό να το πεις. Πάω τώρα τις φτωχές αδερφές μου να βρω συντροφιά να τις πάρω στη μαύρη εξορία. Να πάω σε μεριά που εκεί θερώ να σε με ποτέ να μην